Το 2017, δεν ξέρω σας αρέσει αυτό, συγγραφέας είστε και ίσως να ξέρετε πολύ περισσότερα πράγματα, αλλά φτάνει άλλο σώσιμο, δεν θέλουμε άλλο σώσιμο, θα μας σώσουν λένε, αλλά τελικά δεν μας σώζει κανένας. Τι γίνεται, κυρία Τσερτικίδου, πώς θα βλέπετε τα πράγματα? Με προκαλείτε μήπως να αρχίσω με απαγγελίες του βιβλίου μου? Ναι, γιατί όχι. Εσείς θα μιλάτε για πολιτική και εγώ θα το γυρνάω στο βιβλίο. Ναι, έτσι. Τουρλουμπούκι που λένε, ναι. Ναι, γιατί είπαμε θα μιλήσουμε για τα πάντα. Ωραία. Εκτός από πολιτική. Οπότε. Ωραία. Και για την πολιτική. Εγώ θα τον μπερδεύω, κυρία Τσερτικίδου, και εσείς θα το αποφεύγετε. Όπως ο διάολος με το λιβάνι. Τους ποιητές τους λένε καταραμένους ποιητές. Γιατί τους λένε καταραμένους? Γιατί υποτίθεται προβλέπουν, έχουν διάβγεια πνεύματος και προβλέπουν τι θα γίνει στο μέλλον. Λοιπόν, οπότε ένα ήθελα να διαβάσω από το καινούριο μου βιβλίο και μου έδωσες κατευθείαν την πάσα. Το καινούριο μου βιβλίο λέγεται «Γυναίκα ένα, η πηγή έμπνευσης». Είναι από τις εκδόσεις Όστρια και είναι ποίηση για τον ζωγράφο Γιώργο Τσιόκα, που τυχάνει να είναι και δικός μας, από εδώ τα Καταφιώτικα. Από την Πιερία, και τον είχαμε φιλοξενήσει νομίζω και στην εκπομπή του κυρίου Ευγένιου Παπαδόπουλου Λίβιου. Πολύ ωραία. Ναι. Λοιπόν, ανάγνωσμα έκτο προφητικών. Για πάμε λίγο στις προφητείες, το ανάγνωσμα. Εξόριστο στοιχείο φύσης καταραμένων προφητών έλαβα βάπτισμα. Ως αρχαίο πλάσμα προϋπήρχα του χρόνου αριτίδωτο, απαλλαγμένο από τα ενδύματα ντροπής, αιώνια φορτία γερμένα στους παμπάλαιους ώμους. Όλων των χρόνων το πέρασμα, τη γνώση του τέλους, το γνώριμο επίλογα, την αναγέννηση υπέμεινα. Ο λύτρωση. Των εσχάτων τις πρόκες δεν φοβήθηκα. Σταυρωμένο βοώ μες στα σπλάχνα μου. Στους αιώνες των αιώνων εγώ το φως και η αλήθεια. Στο αιώνιο μνημείο της αρχής του φωτός το σπαθί καρφωμένο κρατώ σε ένα τέλος. Εγώ πηγή συνέχειας, το σταμνί της ζωής το ολάκυρο ήπια και την ώρα αυτή στέκει της αρχής του σύμπαντος ακέραιο. Είναι πάρα πολύ μεγάλο, οπότε να μην συνεχίσω. Θέλω να πω μόνο το τέλος του. Εγένετον η κάθαρση, όπου το φως θα νεκίσει το σκότος. Μέσα στον όλεθρο, συμπαντικό ολόλευκο άστρο με ένα πέπλο αόρατο απέταξε τις αμαρτίες. Τον ουρανό με τη θάλασσα από τη γη ξεχώρισε, λυτρώνοντας τον παρελθόντα χρόνο με μιαν υπόσχεση του μέλλοντα. Τετέλεστε. Ό του μεγάλου δημιουργού ο αιώνιος ύμνος εν αρχή είναι το άριστον. Μάλιστα. Λοιπόν, το άριστον. Το άριστο. Παν μέτρον άριστο, μιλάτε όμως και για κάθαρση, κυρία Τσερτικίδου. Μπορεί να γίνει αυτή τη στιγμή κάθαρση, τι πιστεύετε? Φυσικά. Θέλει πνευμόνια, για να μην χρησιμοποιήσω άλλη λέξη, για να γίνει κάθαρση σήμερα? Φυσικά. Μία απόφαση όλα είναι, ένα κλικ στο μυαλό μας. Έτσι δεν είναι, δεν συμφωνείτε? Ναι. Υπάρχουν οι άριστοι σε κάθε κοινωνία και στη δική μας και στη Λάρισα, Θεσσαλονίκη, παντού. Και ποιον δεν αρέσει η αριστεία? Να προσπαθούμε για το καλύτερο και να το πετυχαίνουμε, να έχουμε στόχους, να έχουμε όραμα, όχι όνειρο. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν δείξει στους χρόνους την ανιδιοτέλεια. Η ανιδιοτέλεια σήμερα λείπει στις μέρες μας. Λίγοι είναι αυτοί. Γιατί γίνονται όλα με ιδιοτελή σκοπό, για ίδιον όφελος, πάντοτε και από τη μία πλευρά και από την άλλη? Αυτό δεν σας παραξενεύει? Είναι η καιρή δύσκολη και αναγκάζει τον άνθρωπο να σκέφτεται έτσι, κυρία Τσερτικίδου? Φυσικά. Ο άνθρωπος λάτρεψε το χρήμα, έτσι δεν είναι? Τον Χριστό για 30 αργύρια τον πρόδωσαν. Οπότε... Μάλιστα. Πήγαμε λίγο πίσω, όμως κάπως έτσι είναι τα πράγματα, και ποιος θα μπορούσε να διαφοροποιηθεί από μια τέτοια τοποθέτηση που νομίζω ότι τα πιάνει όλα. Όμως, κυρίες και κύριοι, εδώ στους 92 και 2 στα FM έχουμε και ποίηση σήμερα και το συγγραφικό έργο της κυρίας Τσερτικίδου, αλλά υπάρχει και η πολιτική, στην οποία, πριν περάσω στο ένα διαλυματάκι, να πω ότι ναι, μεν εγένετο η συμφωνία. Πάμε λίγο στο πολιτικό, το οποίο δεν θα συμμετέχει σε αυτό η κυρία Τσερτικίδου, η Γιώτα. Τα έχουν φορτώσει στις επόμενες γενιές. Αυτή είναι η αλήθεια, και όταν λέω φορτώνουν, τη βάζω σε εισαγωγικά τη λέξη. Κατά κάποιο τρόπο έχουν πετάξει την μπάλα στην εξέδρα, ποδοσφαιρικός όρος πλέον,
Ο λαός μας θα πληρώσει το μάρμαρο πάλι σε εισαγωγικά, και συνεχίζουν αυτοί που μας κυβερνούν, γιατί πολιτικά πλέον ομιλώ, και να ναρκοθετούν το μέλλον της χώρας μας, της πατρίδας μας, για τα παιδιά μας, τα εγγόνια μας, και τελικά να μιλούν ότι θα γίνει κάτι με το χρέος, κάτι για ποσοτικές χαλαρώσεις, αλλά από εκεί και πέρα η κυβέρνηση τα παρουσιάζει αυτά ως επιτυχία. Θα είδατε στα μέσα μαζικής ενημέρωσης τι γίνεται. Έτσι λοιπόν, κυρίες και κύριοι, έχουν τα πράγματα, και επειδή μιλούσαμε το τελευταίο καιρό για εκλογές, να πω ότι αυτό θα πάει πίσω μάλλον το πράγμα. Έτσι με έχουν πληροφορήσει, και από εκεί και πέρα θα στηθούν, αν στηθούν, διπλές, τριπλές κάλπες, να δούμε πώς θα πάει το πράγμα, και θα ανακατευτεί πολύ η σούπα. Τώρα από εκεί και πέρα ας μείνουν οι καλύτεροι, οι άριστοι, όπως είπε η κυρία Τσερτικίδου, δηλαδή οι καλύτεροι, όπως είναι στον υπόδρομο, μένουν τα καλά άλογα, τα γκανιάν πώς τα λένε, και υπάρχει και σχετικό άρθρο, το οποίο το έχω δώσει στις εφημερίδες Πολιτεία και 7, το φιλοξενούν σήμερα οι εφημερίδες, και τα διαφυσβήτητα φαβορί μένουν στο τέλος. Εκεί λοιπόν θα δείξουν όλοι αντοχή, ποιότητα, και θα αποδείξουν πόσο αξίζουν την προσοχή μας και την επιλογή μας. Γιατί για να αλλάξουν τα πράγματα, αλλάζουν πάντοτε με νόμους. Για να στείλουμε εμείς ανθρώπους που θα μας εκπροσωπούν στην κεντρική πολιτική σκηνή, στην αυτοδιοίκηση, στην περιφέρεια, πάλι σημαντικό ρόλο παίζουμε εμείς που τους ψηφίζουμε. Από εκεί πέρα όλα είναι ρευστά. Λοιπόν, πάμε σε μουσική, κυρία Τσερτικίδου. Φυσικά. Λοιπόν, θα πάμε σε ένα όμορφο τραγούδι, και στη συνέχεια θα πάμε και σε μια επιλογή που έχει επιλέξει η κυρία Τσερτικίδου. Είμαστε εδώ 92 και 2 στα FM, Ηλίας Χρυσικός στο πρώτο μικρόφωνο, δεύτερο μικρόφωνο η κυρία Τσερτικίδου Παναγιώτα, ή Γιώτα μάλλον, εξαίρετοι φίλοι με κεφαλαία γράμματα, φίλοι είναι και με τον Ευγένιο Παπαδόπουλο Ολύμπιο, πήρα την άδειά του, το λέω δημόσια για να βγει η κυρία Τσερτικίδου εδώ, διότι την έχει φιλοξενήσει 23, 24, κάπου 25 φορές, και με επιφύλαξη ήρθε σήμερα εδώ. Τέλος πάντων, λοιπόν, να πούμε λίγο τους φίλους ακροατές ότι το πρόγραμμά μας και ηλεκτρονικά φαίνεται, παράλληλα και στην εφημερίδα Πολιτεία, στην δεύτερη σελίδα, μπορείτε να βλέπετε τι ακριβώς ακούτε από τις 7 μέχρι και το βράδυ στις 12 ή 24.00 ή 00.00, έτσι μπορούμε να το πούμε. Τώρα, με πολύ όμορφο τραγούδι θα κάνουμε την κουβέντα μας εδώ με την κυρία Τσερτικίδου. Πρώτο βιβλίο είπαμε ποιο είναι? Μια αιωνιότητα θα περιμένω τη στιγμή που είναι αφιερωμένο στον μπαμπάκα μου που τον έχασα. Ναι, πριν από πόσα χρόνια, 5, 7? 7 χρόνια. Κάπου εκεί και οι δικοί μου γονείς φύγαν. Τους σκέπτεσαι καθόλου, Παναγιώτα? Συνέχεια, δηλαδή? δεν υπάρχει μέρα που... Άρα τους έχεις δίπλα σου. Ναι, ο μπαμπάς μου είναι κοντά μου, δίπλα μου. Ναι, και αυτό το λέω και εγώ δημόσια. Και πολλές φορές αναρωτιέται ο κόσμος, λέει, γιατί το κάνεις αυτό? Γιατί όταν τους αναφέρεις, λένε, δεν έχουν φύγει ποτέ από δίπλα. Μιλάμε πάντοτε για τα πρόσωπα που μας αγαπούσαν και τους αγαπούσαμε. Παρότι μπορεί να μας έχουν στεναχωρέσει πολλές φορές, που μας μαλώνανε. Ποτέ δεν με στεναχώρησε ο μπαμπάς μου. Ναι. Είμαι από τα τυχερά παιδιά. Ναι, δεν θέλω να συγκινηθείς όμως. Λοιπόν, το πρώτο βιβλίο το έγραψες, όπως μας είπες, μετά από την... ότι επειδή ο πατέρας σου έφυγε. Ναι. Έφυγε, λέω. Ναι, με εισαγωγικά η λέξη. Πες μας δύο λόγια γι' αυτό. Και θα πάμε και στο δεύτερο. Όταν ο Ευγένιος. Και είσαι και μέλος της Ένωσης Της Ένωσης Συγγραφέων Πιερίας. Ναι, φυσικά μετά θα μιλήσουμε για την Ένωσή μας. Θα τα πούμε. Λοιπόν, για να ακούσω. Λοιπόν, το πρώτο βιβλίο γράφτηκε όταν ο Ευγένιος πριν 4 χρόνια περίπου είχε πάει στη Γερμανία. Δεν μας πήρε εμάς μαζί του, πήγε μόνος του, ξαναγύρισε όμως. Ναι. Στην κόρη του. Ναι. Είχα βάλει ένα στοίχημα με τον εαυτό μου στις 7 ημέρες αυτές, γιατί τον Ευγένιο τον συνάντησα και του είχα πει ότι γράφω και με λέει δώσε μου ένα δείγμα να δούμε πώς γράφεις. Γράφεις καλά, να σου πω την άποψή μου τέλος πάντων. Τι κάνουμε? Ναι. Μιλάω κανονικά. Συνεχίζουμε, ναι. Λοιπόν, και τότε σε εκείνο το διάστημα συγχρόνως είχα πάρει μέρος και στον Πανελλήνιο Διαγωνισμό. Διαβάζει ο Ευγένιος τα ποίηματα, του άρεσαν πάρα πολύ, με είπε συνέχισε να γράψει, με προέτρεψε να γράφω κάθε μέρα.
Ταυτόχρονα παίρνω και το βραβείο στον Πανελλήνιο Διαγωνισμό. Βρίσκομαι στην Αθήνα, παίρνω το βραβείο, ξεκινάει μια ιστορία μετά να εκδώσεις, όχι δεν εκδίδω, να εκδώσεις να με πιέζουν. Πάντοτε με θαρρυτικό λόγο ευγένειος, σε όλους το κάνει αυτό. Και μετά από 3 χρόνια πίεση, και επειδή ασχολούμουν, έκανα παρουσιάσεις άλλων ομότεχνων συγγραφέων και ποιητών, αποφάσισα να βγάλω το δικό μου βιβλίο. Μέσα σε τέλος πάντων εκείνη το διάστημα με πήρε πολύ ευγένειος. Θέλω να δω επόμενό σου, θέλω να δω επόμενό σου. Και κάθε μέρα έγραφα. Για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα, αυτό δηλαδή 6 μήνες, κάθε μέρα έγραφα 2-3. Και βάζω ένα στίγμα με τον εαυτό μου ότι μέσα σε μία εβδομάδα θα γράψω ένα βιβλίο. Έτσι γράφτηκε αυτό το βιβλίο. Το έχασα το στοίχημα, γιατί δεν με πήρε μία εβδομάδα, με πήρε παραπάνω. Γύρω στις 15 μέρες, 16, αν θυμάμαι καλά, κάπου εκεί. Πάλι γρήγορο χρονικό διάστημα. Δεν μπορείς να πεις ότι. Για ποίηση, εντάξει, την ποίηση μπορεί να τη γράψει ένα ποίημα μέσα σε 3 λεπτά. Μπορεί να σε πάρει και ένα ολόκληρο βράδυ. Ας πούμε, στο καινούριο μου βιβλίο με έπαιρνε ένα ολόκληρο βράδυ. Ήταν πέρσι, ήμουνα όλο το χειμώνα. Ακούγοντας μουσική ή όχι, μόνη μου στο σκοτάδι. Μόνη μου στο σκοτάδι με ένα κερί. Μάλιστα. Από το βράδυ ξεκινούσα γύρω στις 12 με 1, εφόσον μιλούσα πριν τουλάχιστον 1 ώρα με τον Γιώργο τον Τζιόκα, επί 3 μήνες κάθε μέρα. Από τις 12 με 1 ξεκινούσα μέχρι τις 7 το πρωί, 7 με 8 με 1 ώρα ύπνο ήμουνα κάθε μέρα για 3 μήνες, και σηκωνόμουν το παιδί να πάω σχολείο, να γυρίσω, να κάνω τη δουλειά σπιτιού, με μεσημεριανό ύπνο ήμουνα 3 μήνες για το καινούριο βιβλίο μιλάω. Το πρώτο βιβλίο, όπως είπα, το έγραψα μέσα σε 15-16 ημέρες. Μάλιστα. Χαρούμενης για αυτή την εξέλιξη, ότι προσπαθείς να περάσεις σε μια άλλη διάσταση, τα βλέπεις εντελώς διαφορετικά από αυτά που τα βλέπεις πριν 6, 7, 8 χρόνια, 10. Σε βλέπω σε συχνές παρουσιάσεις από συγγραφείς που κατά κόρον τώρα το τελευταίο διάστημα βλέπουμε πληθαίνουν, ενώ παλιότερα δεν γινόταν αυτό. Η κρίση πιστεύετε ότι έχει παίξει σημαντικό ρόλο σε αυτή την ιστορία? Δηλαδή λόγω της κρίσης αρχίνησε ο κόσμος, μένει στο σπίτι του, κάθεται και γράφει και παρουσιάζει και ένα συγγραφικό έργο. Πιστεύω ότι η κρίση έχει αναγκάσει τον άνθρωπο να κλειστεί στο σπίτι του, να αρχίσει να φιλοσοφεί τη ζωή του από την αρχή, να προσπαθεί να βρει διεξόδους στα προβλήματά του, και μία διέξοδος φυσικά είναι και η γραφή. Βέβαια κάποιοι άνθρωποι γράφουν από μικρή, όπως και εγώ. Έχω παιδικά ποίηματα, εφηβικά, όλη μου τη ζωή έχω σε ποίηση. Έχω όλη μου τη ζωή, τέλος πάντων, σε συντομία να το πω, όχι ποίηση, γιατί δεν ήταν. Ωραία. Επειδή όμως στο διαλυματάκι συζητήσαμε κάτι και δεν θέλω να συζητάμε πράγματα τα οποία θέλουν να ακούγονται στον αέρα. Μιλούσα εγώ για τους πολιτικούς, είδα κάποια πράγματα, σημείωσες. Είπες στο διαλυματάκι ότι άλλο είναι το λειτουργήμα το οποίο έχει ένας πολιτικός. Ο πολιτικός εκλέγεται από τον πολίτη. Σωστά. Ο πολίτης του δίνει αυτόν τον τίτλο. Οπότε κατά κόρον πρέπει να εξυπηρετεί τα συμφέροντα του πολίτη, όπου τον εκλέγει. Δεν γίνεται. Ο πολιτικός πρέπει να κάνει λειτουργήμα. Δεν είναι επάγγελμα η πολιτική. Αν το βλέπεις σαν επάγγελμα, είναι πολιτικάντης. Ναι. Πρέπει να κάνει λειτουργήμα, όπως κάνει ο γιατρός στο δημόσιο νοσοκομείο και πληρώνεται με αυτόν το μισθό που πληρώνεται, όπως κάνει ο εκπαιδευτικός, ο δάσκαλος στα παιδιά μας, που διδάσκει τα παιδιά μας. Το ίδιο πράγμα είναι και ο πολιτικός. Όπως κάνει ο ιερέας την λειτουργία και όταν διακονεί για τον κόσμο. Αλλά δυστυχώς όμως δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Δεν εξυπηρετεί τα συμφέροντα του πολίτη όπου εκλέγεται, δεν πρέπει να είναι εκεί. Πρέπει ο πολίτης να τον αποκαθιλώνει. Μέσα από μια τετραετία ή διετία ή τριετία, όποτε θα γίνονται εκλογές. Όμως γιατί όμως, κυρία Τσερτικίδου, υπάρχει το εξής φαινόμενο? Σε κερνάει έναν καφέ ο πολιτικός, αυτόν τον οποίο προαναφέρουμε, φωτογραφίζουμε ουσιαστικά, και μετά έχει την υποχρέωση, αφού μας χτυπήσει την πλάτη, αφού μας πιάσει τα αυτάκια μας, να τον ψηφίσουμε. Έτσι δεν πάμε μπροστά. Δεν είναι όλοι έτσι. Γι' αυτό μίλησα για την κοινωνία των αρίστων πριν. Έτσι δεν είναι? Από εκεί όλα είναι
το πώς μεγαλώνουμε, τι αρχές θα πάρουμε από το σπίτι μας. Άλλοι άνθρωποι προσκυνάνε το χρήμα, άλλοι άνθρωποι προσκυνάνε τη δόξα, άλλοι άνθρωποι έχουν αξίες στη ζωή, έχουν την ηθική, έχουν τη σοβαρότητα. Η λέξη σοβαρός στις μέρες μας δεν υπάρχει. Αν σκεφτείτε πώς εμπεριέχει αυτή η λέξη σοβαρός, μου το είχε πει κάποια στιγμή ο Τζιόκας και δεν το είχα δώσει τόσο σημασία. Όμως τώρα εδώ και ένα χρόνο που παρατηρώ τους ανθρώπους, το πώς κινούνται, πώς με πλησιάζουν, γιατί έχω τώρα πλέον να κάνουμε πάρα πολύ κόσμο. Μπορεί να όπως ήμουν ας πούμε τα προηγούμενα χρόνια. Βλέπω ότι λείπει η σοβαρότητα σήμερα. Μάλιστα. Ο σοβαρός άνθρωπος. Λοιπόν, και επειδή λείπουν οι σοβαροί άνθρωποι και επειδή επιβεβλημένου. Η πολιτική. Ναι, για τους πολιτικούς μιλάμε. Γιατί εντάξει, αυτοί που ασχολούνται με την πολιτική, οι περισσότεροι, για να μην τα ισοπεδώνουμε, για ίδιον όφελος. Ναι, λοιπόν, και επειδή είναι αναγκαίο το αίμα του ραδιοφωνικού σταθμού για να ζήσουμε κι εμείς, πρέπει να βάλουμε και καμιά διαφήμιση. Συμφωνείτε ή διαφωνείτε? Φυσικά και θα βάλουμε. Λοιπόν, πάμε σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε. Μείνετε στο ράδιο ενημέρωση. Μείνετε απόλυτα ενημερωμένοι. Στους 92,2. Στην επόμενη λακκούβα στρίψτε δεξιά. Πού σου πάει τα αμορτισέρ? Σε 2 μέτρα κλειστή στροφή δεξιά. Σε 15 μέτρα stop. Περνάει κοπάδι με πρόβατα. Ουφ, παρατρίχα. Και μου το είπε ο συνάδελφος, μου το είπε. Go the other way. Βγάλε e-way. Επαγγελματίας οδηγός. Αποκτήστε σήμερα δωρεάν το e-way από τον αυτοκινητόδρομο Αιγαίου. Κερδίστε ασφάλεια και οικονομία με τις προνομιακές τιμές e-way. Πληροφορίες στο aegeanmotorway.gr. E-way και έφυγα. Σύγχρονο, προσβάσιμο, εξελιγμένο, οικονομικό. Αν αυτό θέλετε από το κτέο που θα ελέγξει το όχημά σας, ιδιωτικό κτέο Πιερίας. Πλήρης τεχνικός έλεγχος στις χαμηλότερες τιμές της αγοράς. Με το πιο έμπειρο και εξειδικευμένο προσωπικό. Ιδιωτικό κτέο Πιερίας. Με πιστοποίηση ISO 9001. Για όλες τις κατηγορίες οχημάτων. Από γιοταχή και μοτοσυκλέτες έως λεωφορεία και φορτηγά όλων των κατηγοριών. Ακόμη και για ADR βιτία και ATP φορτηγά ψυγεία. Ιδιωτικό κτέο Πιερίας. Στο πρώτο χιλιόμετρο επαρχιακής οδού Κατερίνης Νέας Εφέσου. Με εύκολη πρόσβαση και ευχάριστο περιβάλλον αναμονής. Τηλέφωνο για ραντεβού 23 51 0 23 300. Ιδιωτικό κτέο Πιερίας. Από το 2006 πάντα δίπλα σας, εύκολα και γρήγορα. Τα αγαπημένα σου παπούτσια δεν τα αποχωρίζεσαι με τίποτα. Άνετα, βολικά, όμορφα. Και για να παραμείνουν σαν καινούρια, εμπιστεύεσαι μόνο το τσαγκάρικο του παππού. Για τα κούνια στο λεπτό. Τέλος στους μύκητες και στην ισοσμία με βιολογικό καθαρισμό των παπουτσιών σου. Επιδιορθώσεις και μεταποιήσεις υποδημάτων. Κόψιμο μύτες, αλλαγή τακουνιού. Επιδιορθώσεις και βάψιμο μπουφάν. Το τσαγκάρικο του παππού. Με ευρωπαϊκά προϊόντα και υψηλή ποιότητα υπηρεσιών. Το τσαγκάρικο του παππού από το 1935 στο Τσαγκαροσθενό. Αλφα Πάροδος Δημητρίου Δημάδη 3. Τηλέφωνο 23 51 0 39 327. Πρακτικές λύσεις για τα αγαπημένα σας παπούτσια. Αχ, μωρό μου, τέλειο κόσμημα. Είδες τι σου πήρα από τον Βέργα? Αχ, σε ευχαριστώ. Είναι το πιο όμορφο μονόπετρο που είδα ποτέ. Αγαπουλίνη μου, θέλεις να μου πεις κάτι? Ναι, ότι ο Βέργας έχει τα πιο ξεχωριστά ασημένια και χρυσά κοσμήματα. Ναι, αλλά και κάτι ακόμα θες να μου πεις, Ότι όποιο δώρο και αν πάρεις από τον Βέργα αξίζει σε ποιότητα και αισθητική. Και έχει και οικονομικές τιμές. Μην το ξεχνάς αυτό. Ναι, βρε αγάπη μου, αλλά με το μονόπετρο στο χέρι κάτι θέλεις να μου πεις. Α, ναι. Θες να παντρευτούμε? Πες το, Χρυσόστομε. Βέργας, κοσμήματα και ασημένια είδη δώρο. Μεγάλο Αλεξάνδρο 18 στον πεζόδρομο Κατερίνης. Τα κοσμήματα του Βέργα είναι αγάπη σε έργα. Και πάλι μαζί κάθε πρωί στον ελεύθερο αέρα των FM. Ναι, είμαι κοντά σας κάθε πρωί στις 8 στους 90,1 στα παραπολιτικά FM.
Let the show begin. Λοιπόν, εδώ είμαστε, 92 και 2 στα FM. Ηλίας Χρυσικός στο πρώτο μικρόφωνο, δεύτερο μικρόφωνο η κυρία Γιώτα Τσερτικίδου. Εδώ στους 92 και 2 λοιπόν θα μιλήσουμε και για το συγγραφικό έργο και για τους συγγραφείς, αλλά και για το σύλλογο. Να πιάσω λίγο το τελευταίο και θα πάω και στην πολιτική μετά, σας το υπόσχομαι. Στο ακροατήριο μιλάω τώρα, δεν με ακούει κανένας. Ναι, έναν ακροατή έχω μόνο. Λοιπόν, ή μάλλον μία ακροάτρια για να είμαι πιο ακριβής. Λοιπόν, κυρία Τσερτικίδου, ο σύλλογός σας ιδρύθηκε πριν από πόσο καιρό και τελικά πόσα μέλη έχει? Λοιπόν, και παρουσιάζεται ένα θεάριστο, θα έλεγα, έργο, αλλά αυτό λίγοι το αντιλαμβάνονται. Ναι. Γιατί βλέπω σε πολλές εκδηλώσεις σας δεν παρευρίσκονται πάρα πολύ. Εκτός από την τελευταία του κυρίου Κυραϊλίδη, ο οποίος Κυραϊλίδης ο Δημήτρης θα κάνει εκπομπή 5 η ώρα το απόγευμα. Τον έχω εδώ πέρα, μας κάνει εκπομπή. Λοιπόν, για πέστε μου λίγο. Τι συμβαίνει τώρα? Είμαστε μια πολύτεκνη οικογένεια, όπως λέω εγώ. Ναι, ναι. Με ρώτησες πόσα χρόνια έχει? Έχουμε 2 χρόνια. Τώρα έχουμε τον Μάιο τις εκλογές μας. Πρόεδρος είναι ο Ευγένιος, αντιπρόεδρος είναι ο Χάρης. Ο Χάρης. Ταμείας η Ευγενία η Κορτσάρη. Γενικά είμαστε, όπως είπα, μια πολύτεκνη οικογένεια. Πρέπει να γράψεις ένα βιβλίο για να μπεις μέσα σε αυτή την οικογένεια. Όχι, έχουμε μέσα και δημοσιογράφους. Όσοι συγγράφουν, όσοι γράφουν σε επίσημα site, σε εφημερίδες και σε οτιδήποτε, μπορούν και να σε μπουν. Blog, μπορούν να γραφτούν στην ένωσή μας. Μάλιστα, να, το αποσαφηνίζετε τώρα κάτι που δεν ήξερα. Γιατί όλοι οι δημοσιογράφοι λένε ότι τα ξέρουν όλα. Είναι δυνατόν? Κι όμως δεν τα ξέρουν όλα. Λοιπόν, δεν είναι. Πάμε. Η Ένωση Συγγραφέων Πιερίας είναι δίπλα στους σε όλο τον κόσμο που θέλει να εκδώσει, να βοηθήσει για την έκδοση, να κάνουμε παρουσιάσεις, αναλαμβάνουμε και παρουσιάσεις φίλων ομότεχνων από άλλες πόλεις. Έχουμε επίσημο καλεντάρι που κάθε μήνα έχουμε και... Μπούσουλα δηλαδή κατά κάποιο τρόπο, πηξίδα. Ναι. Πιστεύω στα 2 χρόνια έχουμε προάγει και τον πολιτισμό. Με το πι κεφαλαίο στην πόλη μας. Είχα να πω τόσα πολλά και έχω να πω τόσα πολλά για την Ένωση Συγγραφέων. Φυσικά όλα ξεκινάνε από τον Ευγένιο που έχουμε πρόεδρο. Είναι η σημαία που κρατάει το φλάμπουρο ουσιαστικά. Είναι η σημαία. Είναι ένας πολύτιμος άνθρωπος σε αυτόν τον τόπο και στην Ένωσή μας. Είναι λίγο παρεξηγημένος όμως, έτσι δεν είναι, κυρία Τσερτικίδου? Παρεξηγημένος υπό την έννοια ότι επειδή έχει την άποψή του, επειδή τη λέει δημόσια, κάποιους δεν τους αρέσει. Μα δεν υπάρχει πιο ανοιχτός άνθρωπος, πιο ανοιχτό μυαλό από τον Ευγένιο. Πιο ανοιχτό μυαλό από τον Ευγένιο δεν υπάρχει. Πάντα στα ΔΣ που έχουμε, ό,τι πούμε εμείς αποφασίζεται. Είναι δημοκράτης. Ναι, φυσικά. Για πιο ελεύθερο και μυαλό. Που χρειάστηκε και να τα βροντίξει, τα βρόντιξε. Γιατί πάμε και στην πολιτική. Εκεί πέρα είναι η μαγιά, αυτό που είπαμε πριν. Για την κοινωνία των αρίστων. Μέσα στους άριστους της ζωής μου είναι ο Ευγένιος. Λοιπόν, τώρα θα μας κεράσει, θα μας φέρει γλυκά ο Ευγένιος. Γιατί λέμε καλά λόγια για αυτόν. Σίγουρα θα μας φέρει γλυκά. Περιμένω, Ευγένιο, το γλυκό σου. Ωραία, για πάμε. Λοιπόν, τι ήθελα να πω. Φέτος θέλουμε να κάνουμε κάτι πρωτότυπο. Όταν λέτε πρωτότυπο, τι δηλαδή, πού πάει το μυαλό? Σκεφτόμαστε να κάνουμε διαγωνισμό παιδικού θεάτρου. Φυσικά θέλουμε στήριξη, αν γίνεται, του Δήμου ή της Αντιπεριφέρειας. Θα ζητήσετε ουσιαστικά τη βοήθεια. Ναι, φυσικά θα ζητήσουμε. Της Αντιπεριφέρειας και των εκάστοτε δημάρχων, των 3 δημάρχων εδώ που έχουμε στην Πιερία. Όποιος έχει καλή διάθεση να είναι δίπλα μας, με χαρά θα κάνουμε κάτι πάρα πολύ όμορφο. Εκεί θα τους δούμε στο χειροκρότημα. Ναι, φυσικά παιδικού θεάτρου. Είναι κάτι σημαντικό γιατί στην Ελλάδα δεν υπάρχουν πολλοί πανελλήνιοι διαγωνισμοί παιδικού θεάτρου. Κάθε μήνα έχουμε εκδηλώσεις, όπως είπα. Μάλιστα. Είχαμε την προηγούμενη Κυριακή, συναντηθήκαμε. Και πολλές παρουσιάσεις βιβλίων τον τελευταίο καιρό. Δηλαδή βλέπω γίνεται πανικός. Και του Θάνου του Κόσιβα, νομίζω
Ήτανε τώρα το Σάββατο. Ναι, το Σάββατο. Η παρουσίαση του καινούριου παιδικού βιβλίου του Θάνου. Καλοτάξιδο να είναι στον Θάνο μας. Είναι στο ΔΣ και να πούμε ότι και το μουσικό αερόστατο εδώ, η παιδική εκπομπή και αυτή η Δομηνίκη Καράτζου. Έχουμε μπόλικους λοιπόν του πνεύματος. Αυτό που μου είχες ρωτήσει πριν, είμαστε πάνω από 100 μέλη και ευελπιστούμε σύντομα να γίνουμε και 200 και 300. Γιατί υπάρχει καλή διάθεση, είμαστε δεμένοι, είμαστε αγαπημένοι. Και έτσι πρέπει να είστε. Και έτσι πρέπει να είστε. Δεν γίνεται διαφορετικά. Μα η συγγραφή είναι αγάπη, έτσι δεν είναι? Ναι, συμφωνώ απόλυτα. Και καταθέτουμε την ψυχή μας. Οπότε οι συγγραφείς, οι ποιητές είναι άνθρωποι πιο ευαίσθητοι, είναι άνθρωποι πιο ρομαντικοί. Πιστεύω ότι τα βλέπουν τα πράγματα γενικά με άλλο πρίσμα. Υπάρχουν βέβαια δύο ειδών. Μάλιστα. Πάμε παρακάτω. Οι αισιόδοξοι και οι απεσιόδοξοι. Εσύ με ποιους είσαι, με τους αισιόδοξους? Εγώ είμαι με τους αισιόδοξους, φυσικά είμαι με τους αισιόδοξους. Όμως και με τους απεσιόδοξους ταιριάζουμε. Έχουμε το μαγικό, πώς το λένε, ραδάκι. κάτι που μας ενώνει, δεν ξέρω γιατί. Ωραία. Και επειδή μιλάμε για μαγικά πράγματα, όμως έχουμε και ένα βιβλίο προερχόμενο εξ Ιταλίας. Ναι, το βιβλίο μου το δεύτερο, η γυναίκα είναι πηγή εμπνευσής για τον ζωγράφο Γιώργο Τζιόκα, έχει εκδοθεί και στην Ιταλία σε δίγλωση έκδοση, ελληνοϊταλικά, από τον εκδοτικό οίκο Edizioni Universum του Giovanni Campisi, ο οποίος μου έχει ζητήσει αυτό το βιβλίο από μια Κορεάτισσα διάσημη συγγραφέα και δημοσιογράφο να το κάνει δοκίμιο, να το μεταφράσω στα αγγλικά για να γράψει δοκίμιο. Επίσης μου ζητήθηκε να εκδοθεί και στην Αγγλία, Άγγλο-ελληνικά. Έχει πάρει ένα παγκόσμιο βραβείο που το περιμένω αυτό το βιβλίο και όσοι, παρόλο που δεν το έτρεξα, το έχω αδικήσει το καημένο μου, όπως λέω. Το βιβλίο δεν έχω κάνει τίποτα πέραν από 2 παρουσιάσεις. Από εδώ και πέρα πιστεύω, επειδή χρειαζόμουν λίγο καιρό, λίγο να απέχω λίγο από τα χρόνο, πράγματα. Όλοι χρειάζονται λίγο χρόνο. Λοιπόν, θα επανέλθω δρυμύτερη κάποια στιγμή να κάνω τις παρουσιάσεις που του πρέπει. Επειδή όμως υπάρχει ένα πολύ όμορφο τραγούδι το οποίο ακούν οι ακροατές και έχω πολλά μηνύματα, λέει άφησε το τραγούδι να παίξει αγόρι μου. Λοιπόν, να τα ακούσουμε για λίγο, γιατί βλέπω λίγο συγκινηθήκατε, κυρία Τσερδεκίδου. Si je fais ma vie, si je tiens la promesse qui unit 2 êtres pour toujours, après toi, je pourrais peut-être donner de ma tendresse, mais plus rien de mon amour. Après toi, je ne pourrai plus vivre, non plus vivre qu'un souvenir de toi. Τώρα για να σας ρωτήσω κάτι, κυρία Τσερδεκίδου. Εσείς γεννηθήκατε στη Θεσσαλονίκη, έτσι δεν είναι? Ναι. Λοιπόν, τι δουλειά έχετε εδώ στην επαρχία, στην Πιέρια? Και μένετε και υπεραγαπάτε, από ό,τι διαβάζω εδώ το βιογραφικό σας. Έχετε ένα υπέροχο αγοράκι, λοιπόν, το οποίο υπεραγαπάτε. Τελειώσατε σχεδιάστρια έργων υποδομής. Τώρα δεν ξέρω, ακολουθείτε μια άλλη πορεία. Τελικά τι σας αρέσει, τι δεν σας αρέσει, τι σας πληγώνει, τι σας στεναχωρεί σήμερα? Και τελικά διέξοδος η συγγραφή με ένα τέτοιο όμορφο βιβλίο. Γιατί προηγουμένως είπατε αδίκησα λίγο το βιβλίο αυτό το συγκεκριμένο και
κόντεψε να κυλήσει ένα δάκρυ από τα μάτια σας. Για να σας ακούσω. Λοιπόν, τώρα πιο απ' όλα να απαντήσω. Τα θυμάμαι όλα. Έχω πολύ καλή μνήμη. Ξεκινήσατε από Θεσσαλονίκη. Γιατί αφήσατε την Θεσσαλονίκη και ήρθατε εδώ στην Κατερίνη? Είμαι από εδώ, από την Κατερίνη. Η μαμά μου είναι από τον Κάτω Αγιάννη και ο μπαμπάς μου είναι από την Κατερίνη. Θεσσαλονίκη μέναμε λόγω του ότι ο μπαμπάς μου είχε τις επιχειρήσεις του εκεί, τα μαγαζιά. Είχε ανταλλακτικά αυτοκινήτων, Mercedes και MAN, από μεγάλα αυτοκίνητα. Ήταν μοναχοπέδι, οπότε κάποιος έπρεπε να κοιτάξει τους γονείς. Ναι. Έτσι και ήρθαμε Κατερίνη. Οι γονείς πλέον ήταν 80 χρονών, είχαν μεγαλώσει. Γι' αυτό και ήρθαμε στην Κατερίνη. Αφήσαμε τα μαγαζιά, μετά έκανε την επιχείρηση εδώ ο μπαμπάς. Μεταφέρθηκαμε εδώ. Τι με πληγώνει? Με πληγώνει η ψυχρότητα των ανθρώπων που πλέον έχουν πάψει να είναι σκεπτόμενοι, που κυκλοφορούν, γιατί όπως είπα παρακολουθώ τους ανθρώπους πάρα πολύ. Και μέσα από τα κοινωνικά δίκτυα, αλλά και παράλληλα και με την... Έξω. Ναι. Η άμεση επαφή. Για μένα τηλεόραση, καταρχάς δεν βλέπω τηλεόραση. Έχω πλήρη αποχή εδώ και 9 χρόνια από την τηλεόραση. Ό,τι να γίνει θα γίνει, ό,τι δεν θα γίνει δεν θα γίνει. Έτσι. Λοιπόν. Παρακολουθώ όμως τον κόσμο που κυκλοφορεί γύρω μηχανικά πλέον, σαν ρομπότ. Περπατάνε, παραμιλάνε, σκέφτονται, είναι βυθισμένοι. Τώρα γιατί αδίκησα το βιβλίο μου. Το βιβλίο θα μπορούσατε να δώσετε δηλαδή περισσότερο χρόνο για να μην πείτε αυτή τη λέξη αδικό το βιβλίο. Αδικό. Πιστεύω ότι αδικό το Γιώργο Τζιόκα, γιατί ο Γιώργος Τζιόκας είναι ένας πολύ σημαντικός άνθρωπος. Ο οποίος θα μπορούσε να τον είχαν γνωρίσει κιόλας στην αστική σχολή Κατερίνης που είχε. Ναι. Είχαμε την έκθεση τον Δεκέμβριο και μετά και την παρουσίαση βιβλίου. Γιατί λέω ότι τον αδικό? Γιατί έπρεπε να έχουν γίνει ήδη μια σειρά παρουσιάσεων που θα γίνουν φυσικά. Θεσσαλονίκη θα κάνω μάλλον τον Απρίλιο, υπολογίζω, την παρουσίαση του βιβλίου με την Ακτιονία Ελληνισμού. Και φυσικά και Αθήνα πρέπει να το προγραμματίσω σύντομα τώρα σε αυτούς τους 2 μήνες, οπωσδήποτε μια παρουσίαση και εκεί για τον εκδοτικό μου οικόσια. Λοιπόν, λίγα λόγια για τον Γιώργο Τζιόκα. Ο Γιώργος Τζιόκας είναι ένας πολύ σημαντικός άνθρωπος του τόπου μας που έχει συνεργαστεί με τον Οδυσσέα Ελίτη και τον Μάνο Χατζηδάκη. Έχει φιλοτεχνήσει από του Μάνου Χατζηδάκη το χαμόγελο της Τζοκόντα. Και με αυτό ξεκινάει η τα 10 μουσικά κομμάτια. Και 20 πίνακες από το άξιο νηστή του Οδυσσέα Ελίτη, όπου ο μεγάλος μας Μίκης Θεοδωράκης είχε γράψει τη μουσική. Σε ό,τι δεν έγραψε από το άξιο νηστή τη μουσική ο Μάνος γιατί ζαλίστηκα τώρα. Ο Μίκης Θεοδωράκης, ο Γιώργος Τσιόκας το φιλοτέχνησε, το ζωγράφισε για να υπάρχει ολοκληρωμένο το άξιο νηστή. Με τον Οδυσσέα Ελίτη κάνανε παρουσιάσεις σε Βρυξέλλες, στο Παρίσι πάρα πολλές φορές. Δηλαδή όταν έχεις μια τέτοια συγγραφική μορφή, έναν τέτοιον καλλιτέχνη, έναν τέτοιον συγγραφέα και είναι δίπλα σου, προσπαθείς να κλέψεις ό,τι καλύτερο έχει. Κλέψεις μέσα εισαγωγικά βάζω. Βαρύ φορτίο στους ώμους σου. Αλλά αυτό πόσο το αντιλαμβάνεται ο Πιεριεύς? Εμείς που είμαστε στην περιφέρεια, κυρία Τσερδακίδου, το αντιλαμβάνεται? Δηλαδή θα διέλθει μέσα από τον κόσμο ο κύριος Τζόκας, θα γίνει αντιληπτός όταν έχει ένα τέτοιο βαρύ βιογραφικό που κουβαλάει στις πλάτες του? Δεν ξέρω. Ναι. Πάντως η πόλη τον Γιώργο στην τελευταία έκθεση δεν τον βοήθησε καθόλου. Δεν ήταν δίπλα μας. Ναι, φυσικά δεν ήταν δίπλα μας. Δεν ήταν δίπλα του. Ναι, και δίπλα σας που ήσασταν εσείς όλοι γύρω του. Ναι. Δεν ήταν δίπλα σε έναν τόσο σπουδαίο άνθρωπο που ήθελε να παρουσιάσει τα καινούρια του έργα πρώτη φορά στην πόλη του, τις Νύφες με τα κόκκινα, που θα μπορούσε να τα είχε κάνει στην Αθήνα, στο εξωτερικό. Όταν πηγαίνεις και έχεις ανταπόκριση από 5.000 κόσμο και στο εξωτερικό και έρχεσαι στην πόλη σου και λες θα παρουσιάσω τη νέα μου σειρά εδώ, στη γενέτειρά μου. Και βλέπεις την αδιαφορία. Ναι. Είναι κάτι που... Θυμάμαι χαρακτηριστικά είχε τα εγγένεια ο κύριος Τζόκας στην αστική σχολή Εκατερίνης
Και εκείνη την ημέρα υπήρχε μία συνάντηση, αν δεν απατώμε, στην Δήμητο Κατερίνης. Ήταν ο Άδωνης ο Γεωργιάδης. Ναι. Και αν θυμάμαι καλά πάλι. Και εγώ να είμαι στο ένα, να είμαι. Κοίταξε, ο κόσμος έχει τις επιλογές του, όμως τις επόμενες μέρες έπρεπε τουλάχιστον η αντιπεριφέρεια για εμένα να στείλει email στα σχολεία, να ενημερώσει τους διευθυντές και να περάσουν όλα τα σχολεία από εκεί να δούνε το έργο αυτού του τόσο σημαντικού ανθρώπου που ίσως δεν έχουν ποτέ ξανά την ευκαιρία. Που τελικά δεν έγινε. Ναι. Έτσι. Ναι, όπως φυσικά δεν έγινε όχι μόνο αυτό, δεν έγιναν και κάποια άλλα πράγματα που ήταν υποτίθεται αυτονόητα να γίνουνε. Μάλιστα. Έτσι σιγά σιγά φτάσαμε στο τέλος της σημερινής εκπομπής. Με το παράπονο μου. Ναι, με το παράπονο. Έχουμε επιλέξει ένα τραγούδι το οποίο θα παίξει ευθύς αμέσως, και επειδή το όνομα το έβαλε στο τραπέζι η κυρία Τσερτεκίδου, του κυρίου Χατζηδάκη, έχω επιλέξει ένα τραγούδι. Μάλλον οι μουσικοί επιμελητές μας το έχουν επιλέξει. Είναι Κεμάλ. Μάλιστα. Πολύ αγαπητή. Θέλω να σας ευχαριστήσω από καρδιάς που ήσασταν μαζί μου εδώ στους 92 και 2, κυρία Τσερτεκίδου. Χάρηκα πάρα πολύ, ειλικρινά, πιστέψτε με. Θέλετε να μου αφιερώσετε ένα βιβλίο, λέει, για να υπάρχει εδώ σε μένα. Λοιπόν, θα το δεχθώ με πολύ μεγάλη χαρά και να ευχηθώ και σε εσάς καλοτάξιδα όσα βιβλία γράψετε και τα σμπρώξετε προς το κοινό, και εδώ το ράδιο ενημέρωση θα είναι αρρωγός σε αυτή την προσπάθειά σας. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Ηλία Χρυσικέ, για την φιλοξενία, για την τιμή της φιλοξενίας σας στο ράδιο ενημέρωση. Ευχαριστώ και τον κόσμο που μας άκουσε. Ναι. Εύχομαι ό,τι καλύτερο για όλους μας. Ναι. Μας πιάνει λίγο η συγκίνηση μας, τα ψαράκια ή τους πιο συναισθηματικούς τύπους. Αυτό βλέπω. Και χαίρομαι να έχω σχέσεις με ανθρώπους που είναι ευαίσθητοι, ευαίσθητες ψυχές. Λοιπόν, το τραπέζι σας να είναι πάντοτε γεμάτο, να έχετε και μουσαφιρέους, όπως λέει ο Ευγένιος Παπαδόπουλος Ολύμπιος. Λοιπόν, να περνάτε καλά, αύριο με υγεία και χαρά την ίδια ώρα. Να είστε καλά. Στον Αλλάχ τους δίνει πως θα αλλάξουν οι καιροί.